Απαραίτητα εργαλεία πριν την τοποθέτηση. Χαρτοτενία, ψαλίδι, σπάτουλα, ύφασμα. Προετοιμασία πριν την εφαρμογή. Επιλέξτε μια επίπεδη κελία επιφάνεια. Προσοχή! Εάν ο τοίχος είναι φρεσκοβαμμένος, αποφύγετε να κολλήσετε το iStick πριν στεγνώσει καλά. Καθαρίστε καλά από σκόνες, λίπη και υγρασία την επιφάνεια. Το σχέδιο iStick είναι ανάμεσα στη βάση του χαρτιού, πίσω λευκή όψη και στην ταινία μεταφοράς, διάφανο φιλμ. Τοποθετήστε το iStick πάνω σε μια επίπεδη επιφάνεια. Πιέστε τη βάση του χαρτιού, πίσω λευκή όψη, προς όλες τις κατευθύνσεις, ώστε το σχέδιο να κολλήσει καλύτερα στην ταινία μεταφοράς. Πριν την εφαρμογή, χρησιμοποιήστε χαρτοτενία για να κολλήσετε προσωρινά το σχέδιο στην επιφάνεια που επιλέξατε, μέχρι να είστε σίγουροι ότι αυτό είναι το κατάλληλο μέρος ή το ύψος που επιθυμείτε. Αφήστε ελεύθερο το μισό μέρος να διπλώσει και ξεκολλήστε προσεκτικά τη βάση του χαρτιού. Βλέπετε αν όλα τα στοιχεία του σχεδίου παραμένουν στην ταινία μεταφοράς. Εάν όχι, σταματάτε και με τη σπάτουλα πιέζετε ξανά τη συγκεκριμένη περιοχή, ώστε να είναι όλα τα στοιχεία στην ταινία μεταφοράς και συνεχίζετε τη διαδικασία της αποκόλλησης ως το κέντρο. Αφαιρείτε με το ψαλίδι τη μισή βάση του χαρτιού. Πιέστε το μισό ελεύθερο μέρος του σχεδίου για να σταθεροποιηθεί με τη σπάτουλα. Αφαιρέστε τις χαρτοτενίες. Διπλώστε το άλλο μισό του σχεδίου και ακολουθήστε την ίδια διαδικασία. Ξεκολλήστε προσεκτικά τη βάση του χαρτιού. Πιέστε το άλλο μισό ελεύθερο μέρος του σχεδίου για να σταθεροποιηθεί. Με πολύ προσοχή ξεκολλήστε την ταινία μεταφοράς, ξεκινώντας από τις γωνίες και διατηρώντας τα χέρια σας σε θέση επίπεδη προς το σχέδιο. Ξεκολλήστε την ταινία μεταφοράς ώστε να μείνει όλο το σχέδιο στην επιφάνεια. Αν αυτό δεν γίνει, επιστρέφετε και ξαναπιέζετε το σχέδιο μέχρι να ξεκολλήσει από την ταινία μεταφοράς. Είμαστε έτοιμοι!